Λοιπόν, προχωράμε με την κυρία Κορίνα Πετσινίδου, επίσης ambassador και μέλος του δικτύου Teachers4Europe. Η εισήγησή της είναι ο ενεργός πολίτης μέσα από το project Teachers4Europe. Σας ακούμε. Ευχαριστώ πολύ καταρχάς για την δημιουργική πρόσκληση. Θα ήθελα να συγχαρώ τους διοργανωτές αυτής της εξαιρετικά κρίσιμης εσπερίδας, αλλά και της 8ήμερης βιωματικής εκπαίδευσης για την κυκλοφοριακή αγωγή εδώ στο Ζάππειο. Είμαι εκπαιδευτικός στο πρώτο γυμνάσιο Γέρακα, αλλά και Teachers4Europe από πέρσι, ενώ φέτος έχω τη χαρά και την τιμή να συμμετέχω στην εκπαιδευτική δράση Teachers4Europe από τη θέση του ambassador στην Οδική Αττική. Η δράση αυτή έχει ως στόχο να δημιουργήσει ένα δίκτυο εκπαιδευτικών που θα έχουν την απαιτούμενη γνώση και ικανότητα να κοινωνούν στους μαθητές τους με τον κατάλληλο τρόπο θέματα που άπτονται των ευρωπαϊκών υποθέσεων, εξελίξεων και προοπτικών, εφαρμόζοντας στην εκπαίδευση καινοτόμες βιωματικές μεθόδους διδασκαλίας που συμβάλλουν στην αντιμετώπιση των εκπαιδευτικών προκλήσεων και αξιοποιούν τις τεχνολογίες πληροφοριών και επικοινωνιών. Σκοπός απότερος η έγκυρη ενημέρωση των μαθητών για να μπορούν να είναι οι μελλοντικοί ενεργοί πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σταθώ για να αναλύσω την έννοια του πολίτη, του ενεργού πολίτη, καθώς και τη σημασία της εκπαίδευσης προς την κατεύθυνση αυτή, έτσι ώστε να αντιληφθούμε πλήρως την αξία της εκπαιδευτικής δράσης Teachers4Europe. Αλλά μετά από αυτά που άκουσα και σήμερα, θα ήθελα να συμπληρώσω και την έννοια του πολίτη, να αντιληφθούμε και την έννοια του πολίτη στο ρόλο του υπεύθυνου πολίτη αναφορικά με την οδική ασφάλεια. Ανατρέχοντας λοιπόν στο παρελθόν, είχε σε όλους γνώριμη η φράση του Αριστοτέλη στα πολιτικά που διατυπώνει το εξής. Είναι φανερό ότι η πόλης είναι κάτι το φυσικό και ότι ο άνθρωπος είναι από τη φύση του πολιτικό ζώο. Όπως και η φράση που είπε ο Περικλής στον Επιτάφιο, δεν θεωρούμε φιλήσυχο, αλλά άχρηστο αυτόν που δεν ασχολείται με τα κοινά. Στις μέρες μας, ένας άλλος σημαντικός άνθρωπος, ο απερχόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ, ο Μπάρακ Ομπάμα, κατά την ομιλία του στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, με αποδέχτη όχι μόνο τον ελληνικό λαό, αλλά ολόκληρο τον πλανήτη, τόνιζε τη σημαντικότητα του πολίτη. Η πιο σημαντική θέση σε μια χώρα δεν είναι αυτή του Προέδρου ή του Πρωθυπουργού, ο πιο σημαντικός τίτλος είναι αυτός του πολίτη. Η σχέση μεταξύ ατόμων και πολιτείας χαρακτηρίζεται από δικαιώματα και υποχρεώσεις. Από την άλλη πλευρά, η ιδιότητα του πολίτη μπορεί να ειδωθεί από δύο διαφορετικές οπτικές γωνίες. Η μία αφορά τα ατομικά δικαιώματα και τις ατομικές ελευθερίες, ενώ η άλλη βλέπει την ιδιότητα του πολίτη συνδεδεμένη με συλλογικές αξίες και αγαθά που αφορούν την προστασία των δημοκρατικών θεσμών, αλλά και με αξίες οικουμενικές όπως το περιβάλλον, η ειρήνη και η διεθνή συνεργασία για το καλό της ανθρωπότητας. Η πρώτη προσπάθεια για μια Ευρώπη των πολιτών ξεκινά από τη Σύνοδο Κορυφής των Κρατών Μελών το 1974. Στη Συνθήκη για την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως έχει επικρατήσει να λέγεται τη Συνθήκη του Μάστριχτ, που υπογράφηκε το 1992 με το άρθρο 8, θεσπίζεται η ηθαγένεια της Ένωσης. Κάθε πολίτης που έχει την υπηκότητα ενός κράτους μέλους είναι ταυτόχρονα και πολίτης της Ένωσης. Είμαστε λοιπόν Έλληνες αλλά και Ευρωπαίοι πολίτες. Το 2005 η Επιτροπή θα κάνει πρόταση στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στο Συμβούλιο να λάβουν απόφαση για τη θέσπιση του προγράμματος Πολίτες για την Ευρώπη για την περίοδο 2007-2013 με σκοπό την προώθηση της ενεργού συμμετοχής του Ευρωπαίου πολίτη στα κοινά. Πέρσι, το 2015, ήταν το Ευρωπαϊκό Έτος για την Ανάπτυξη και παρήχε μια μοναδική ευκαιρία για την ενεργή εμπλοκή, την άμεση συμμετοχή και το ενεργό ενδιαφέρον των πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την εξάλληψη της φτώχειας σε όλο τον κόσμο. Σύμφωνα με τον Στέφαν Νίλσον, Προέδρο της Ευρωπαϊκής Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής, η ιδιότητα του πολίτη είναι η κόλλα, glue το λέει στα αγγλικά και το άφησα έτσι, που ενώνει την κοινωνία. Ο ίδιος τονίζει ότι η ενεργό συμμετοχή του πολίτη είναι η πιο ισχυρή πηγή ανανεώσιμης ανθρώπινης ενέργειας. Την ίδια λέξη, όλα, χρησιμοποιεί και ο Jean-Claude Juncker στις 14 Σεπτεμβρίου του 2016 στο λόγο του στην Επιτροπή για να δείξει ότι η αλληλεγγύη είναι αυτή που ενώνει την Ένωση και να αναφερθεί στην πρόθεσή του να δημιουργήσει το Ευρωπαϊκό Σώμα Αλληλεγγύης που
θα δίνει στους νέους ανθρώπους, μέσω της ενεργής εθελοντικής συνεισφοράς τους στην κοινωνία, την ευκαιρία να αναπτύξουν ποικίλες δεξιότητες. Είναι γεγονός ότι η εκπαίδευση και η ενεργή πολιτιότητα είναι άρρηκτα συνδεδεμένες. Η εκπαίδευση αποτελεί τον πυρήνα των δημοκρατικών κοινωνιών. Όσο υψηλότερο το επίπεδο της εκπαίδευσης σε μια χώρα, τόσο περισσότεροι ενεργοί πολίτες συμμετέχουν στις εκλογές και σε άλλες πτυχές της δημοκρατικής ζωής. Και αυτό γιατί η εκπαίδευση μπορεί να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στη γεφύρωση των πολιτιστικών διαφορών στην κοινωνία. Διαφορές όπως εθνοτικές, θρησκευτικές, γλωσσικές. Στην εκπαίδευση δίνει μεγάλη έμφαση η Ευρωπαϊκή Ένωση. Από τη στρατηγική της Λισαβόνας το 2000 που επαιτείωκε να αναπτύξει την Ευρωπαϊκή Ένωση ως την ανταγωνιστικότερη οικονομία του κόσμου, μέχρι την Ευρώπη 2020 που στοχεύει στη δημιουργία μιας κοινωνίας έξυπνης, βιώσιμης και χωρίς αποκλεισμούς, η εκπαίδευση αποτελεί ένα σημαντικό πυλώνα. Η δράση Teachers4Europe με άξονα την Ευρωπαϊκή Ένωση, τον ενεργό πολίτη και την εκπαίδευση μπορεί να συμβάλλει στην υποδόμηση μιας ταυτότητας, μιας ευρωπαϊκής ταυτότητας που θα είναι ανοιχτή στην ποικιλομορφία της κοινωνίας του σήμερα. Είναι μια δράση που διατρέχει την εκπαίδευση από το δημοτικό μέχρι και το λύκειο, με ποικίλες θεματικές που άπτονται ζητημάτων κοινωνικών, πολιτιστικών, οικονομικών, περιβαλλοντικών και τα οποία αφορούν άμεσα την Ευρωπαϊκή Ένωση, ενώ έχουν ως επίκεντρο τον πολίτη. Είχα τη χαρά να συμμετέχω στην δράση αυτή, όπως προείπα, από πέρσι, που έκανε την απαρχή της στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση στο σχολικό έτος 2015-2016 με 150 εκπαιδευτικούς από όλη την Ελλάδα. Ήταν μια πρωτοβουλία της Αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα σε συνεργασία με το Εργαστήριο Εκπαιδευτικής Πολιτικής Έρευνας, Ανάπτυξης και Διαπανεπιστημιακής Συνεργασίας του Τμήματος Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών του Πανεπιστημίου Πειραιώς, την εκπαιδευτική ραδιοτηλεόραση του Υπουργείου Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων και την υποστήριξη του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα. Δημιούργησα 3 δράσεις με τους μαθητές μου με σκοπό την εξοικείωσή τους με βασικά χαρακτηριστικά των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως πληθυσμός, γλώσσα, ιστορία, πολίτευμα, φλωρίδα και πανίδα, πολιτιστικά μνημεία και άλλα. Όπως επίσης και με την εξοικείωσή τους με τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης στον τομέα των βιολογικών προϊόντων. Αυτό που συνειδητοποίησα από τη δικιά μου εμπλοκή στη δράση, αλλά και τις παρουσιάσεις άλλων Teachers4Europe που είχα τη χαρά να παρακολουθήσω, είναι ότι όλοι οι συμμετέχοντες μαθητές ανέπτυξαν μια θετική στάση για τα ευρωπαϊκά θέματα, κατανόησαν πλήρως την άμεση σχέση τους με την ευρωπαϊκή οικογένεια, όπως επίσης ανέπτυξαν ποικίλες δεξιότητες σε εργαλεία τεχνολογίας πληροφοριών και επικοινωνιών, που είναι ένα άλλο ζητούμενο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία προωθεί τον ψηφιακό εγγραμματισμό. Φέτος, από τη θέση του Teachers4Europe Ambassador, πραγματοποίησα επιμορφωτικές συναντήσεις με τους Teachers4Europe της Ανατολικής Αττικής και στοχεύω στη διάχυση της δράσης με αναρτήσεις στην ιστοσελίδα του σχολείου μου, στα κοινωνικά δίκτυα και στο τοπικό τύπο, όπως και τη συνδιοργάνωση ημερίδας στις 25 Ιανουαρίου στο πρώτο γυμνάσιο Γέροντα, προκειμένου και άλλοι εκπαιδευτικοί να ενημερωθούν για τη δράση και να διευρυνθεί η οικογένεια των Teachers4Europe. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι χθες είχα την ευκαιρία να συνοδεύσω τους μαθητές μου από την 3η τάξη, εδώ στο Ζάππειο, προκειμένου να παρακολουθήσουν το 3ωρο βιωματικό σεμινάριο του Ι.Ο.ΑΣ Πάνος Μυλωνάς. Ενώ στην αρχή υπήρχε κάποια διστακτικότητα από πλευράς μαθητών, μετά το πέρας του βιωματικού πολύ χρήσιμου σεμιναρίου, ο ενθουσιασμός ήταν έκδηλος και αυτό οφείλεται στο περιεχόμενο του σεμιναρίου, στην άριστη οργάνωση, αλλά και στις στοχευμένες δράσεις μέσω των προσομοιώσεων. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους του σχολείου μου τους συντελεστές του σεμιναρίου και ιδιαιτέρως την κυρία Πάνο Μυλωνά, που είναι παράδειγμα ενεργού πολίτη, γιατί μπόρεσε τον πόνο της για την απώλεια του παιδιού της να τον μετουσιώσει σε ένα πρόγραμμα που σώζει ζωές. Θα ήταν πολύ ωραία ιδέα, όπως ελέγχθη, αν οι δράσεις αυτές της οδικής ασφάλειας έβρισκαν μια κοινή τομή με τη δράση Teachers4Europe και εκπαιδευτικοί ασχολούνταν με τη θεματική της οδικής ασφάλειας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας ευχαριστώ όλους για την προσοχή σας.